Όχι. Δεν είναι το 390, είναι το 250 Adventure της KTM. Μόλις ήρθε στην Ελλάδα και φυσικά το πήραμε στα χέρια μας. Είναι το μικρότερο και φτηνότερο on-off στην γάμα της αυστριακής εταιρείας και το υποβάλαμε σε κάποιες δοκιμασίες. Για να δούμε πώς θα πήγε. Με τιμή 5.390 ευρώ, το 250 Adventure αποτελεί μια ρεαλιστική οικονομικά εναλλακτική λύση για όποιον θέλει μια αληθινή on-off μοτοσικλέτα αντί για κάποιο από τα σκούτερ που κυριαρχούν εμπορικά σε αυτό το φάσμα τιμής και κυβισμού. Εύκολο στην οδήγηση, ευέλικτο και σβέλτο μέσα στη ζούγκλα της πόλης, δεν θα πει όχι σε εκδρομές το Σαββατοκύριακο, ούτε φυσικά θα διστάσει να μπει στους χωματόδρομους για να δείξει πως είναι ένα γνήσιο KTM. Με το 250 Adventure η KTM θέλει να δελεάσει τους κατόχους διπλωμάτων Α2 κατηγορίας. Για να δούμε πώς τα καταφέρνει. Καλώς την άκρη. Έκανες βολτούλα σου, ώρα για ανάκριση τώρα. Αμέ. Εύκολο, δύσκολο ή παράξενο? Πάρα πολύ εύκολο. Μου φάνηκε πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ ελαφρύ. Έχεις τρίτη μοτοσικλέτα. Τι διαφορά έχει το on-off σαν εμπειρία, πώς σου φάνηκε? Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον γιατί εγώ έχω συνηθίσει σε πιο σκυφτή θέση και πάντα τα on-off μου φαινόταν και λίγο περίεργα, δεν ήξερα πώς λειτουργεί με την αεροδυναμική στο δρόμο. Μου φαινόταν λίγο παράξενο γιατί είχα συνηθίσει έτσι. Αυτό μου φάνηκε ότι η αεροδυναμική ήταν ολόσωστη. Τέλεια. Άρα, χρόνος προσαρμογής, πόση ώρα σου πήρε για να το συνηθίσεις? Νομίζω 30 δευτερόλεπτα. Οκ. Θέση οδήγησης. Κάποιο σημείο του σώματός σου που αισθάνθηκες ότι βάζεις παραπάνω δύναμη, πώς σου φάνηκε? Και αυτό με εξέπληξε πάρα πολύ, γιατί πάλι έχει μια όρθια θέση και πίστευα ότι θα βάζω και δύναμη στα χέρια. Και όμως όχι, το τιμόνι είναι σε πολύ καλό μήκος, τα χέρια μπαίνουν πάρα πολύ εύκολα πάνω και σου κρατάει αυτό και μια ωραία στάση πάνω στο μηχανάκι. Ταυτόχρονα η σέλα είναι έτσι το σχήμα της, που τα πόδια όταν ανεβαίνεις, τα πόδια αγκαλιάζουν τη σέλα και γίνεσαι ένα με το μηχανάκι. Μανέτες, διακόπτες, κυβότιο ταχυτήτων, παρατηρήσεις. Ένα-ένα. Πάρα πολύ ελαφριά η μανέτα. Το συμπλέκτη. Το συμπλέκτη, ναι, πάρα πολύ ελαφριά και εγώ έχω συνηθίσει σε πιο σκληρή από το δικό μου μηχανάκι και νομίζω ότι αυτό θα εξυπηρετήσει και τα κορίτσια πάρα πολύ, γιατί δεν έχουμε έτσι, μας διευκολύνει, ναι, και μας πονάει και ο καρπός μας μερικές φορές πάνω στο μηχανάκι από τις αλλαγές ταχυτήτων. Οι ταχύτητες αλλάζουν πανεύκολα. Φρένα. Πολύ καλά, άμεσα και το μπρος και το πίσω. Και ένιωθα ότι είχα τον έλεγχο της μηχανής, το πότε φρενάρω, δεν έπρεπε να υπολογίσω τη διαδρομή μου. Φρέναρα εκεί που ήθελα. Τέλεια. Κινητήρας. Σ' αρέσει ο τρόπος που δουλεύει? Κραδασμούς, ήχος, όλα αυτά. Ο ήχος του κινητήρα είναι καταπληκτικός όταν ανεβάζει στροφές. Ναι, δεν ανεβάζει από χαμηλά. Πράγμα το οποίο είναι ok, γιατί δεν σου δίνει την αίσθηση δηλαδή ότι είναι απότομο και έτσι νιώθεις πιο ασφαλής. Ανεβάζει ομαλά και λίγο πιο ψηλά. Ο κινητήρας, ο ήχος του είναι πάρα πολύ ωραίος, έτσι, σε κάνει να νιώθεις ότι είσαι και σε ακόμη μεγαλύτερο μηχανάκι, σε κυβικά. Αναρτήσεις.
Άνεση αναρτήσεων. Καλή, κακή, μέτρια. Δεν ήταν πολύ σκληρές, ούτε αυτό το μαλακό που νομίζω ότι είναι σαν βάρκα το μηχανάκι. Ωραία. Ευκολία οδήγησης. Χαμηλές ταχύτητες μες στην πόλη, χειρισμός, πώς σου φάνηκε? Πάρα πολύ εύκολο στην οδήγησή του. Μου έκανε εντύπωση γιατί μπορούσε να μανουβράρει μέσα στην πόλη άνετα. Παρόλο που νόμιζα ότι επειδή είναι έτσι ψηλό και πολύ με άλλη στάση σώματος από αυτό που έχω συνηθίσει εγώ τουλάχιστον, ότι θα ήταν πιο δύσκολο, αλλά τελικά είναι πάρα πολύ εύκολο στο χειρισμό του. Όργανα, εξοπλισμός. Έχει μια φανταστική οθόνη LED, η οποία Σου άρεσε? Πάρα πολύ μου άρεσε. Γιατί σου δείχνει ξεκάθαρα την ταχύτητα που πας, τις στροφές, πόσο ανεβάζει και ποια ταχύτητα έχεις μέσα. Ταξιδάκι θα πήγαινες? Θα πήγαινα άνετα ταξιδάκι. Έχει τόσο ωραία κύληση, οι ταχύτητες αλλάζουν εύκολα, η αεροδυναμική όπως είπα είναι πάρα πολύ ωραία. Αν δει θέση οδήγησης, άνετα ταξιδάκι και φορτωμένο πίσω, Τέλεια. σίγουρα. Τέλεια. Μειονεκτήματα. Σαν μειονέκτημα, παραδόξως δεν έχω να πω πράγματα. Το μόνο που εμένα δεν με βολεύει, αλλά δεν είναι αποτρεπτικό, είναι ότι είναι πιο ψηλό. Τουλάχιστον για μένα που έχω συνηθίσει σε street, αυτό είναι πιο ψηλό. Αλλά δεν είναι αποτρεπτικό γιατί πατάς κάτω. Απλά δεν νιώθεις αυτή την ασφάλεια, ας πούμε, να βάλεις καλά και τα δύο σου πόδια. Οκ, αυτό... Είναι θέμα ύψους. Είναι θέμα ύψους, ναι. Και εκεί που έχεις πιει το καφεδάκι σου, βγαίνεις έξω να πάρεις τη μοτοσυκλέτα και τη βλέπεις. Ας να γυρίξεις κάτω. Τι κάνουμε τώρα, Ελένη? Εύκολο. Ναι. Έλα ρε τρελέ. Πού με βρήκες εδώ? Έλα ρε, ναι. Λάστιχα, ποια λάστιχα? Ναι, έχει κάτι λάστιχα εδώ. Τι, τα θέλεις? Ναι ρε, μπορώ ρε, με το κατεμάκι είμαι, άνετα τα φορτώνω. Ναι ρε, εσύ. Ναι. Σε 10 λεπτά το πολύ είμαι εκεί. Έλα ρε, τα καρότα τα πούμε κοντά ρε τρελέ. Έλα, γεια. Τον τρελό ρε. Έλα, με παρακολουθείς ρε? Τι όχι, πού ήξερες ότι είμαι εδώ? Τι ξέχασες πάλι? Τσάντα, ποια τσάντα? Ναι ρε, εντάξει ρε, ναι, με το κατέμεινε εύκολο είναι, αλλά το έχεις παρακάνει να πούμε. Δεν μου είναι πρόβλημα, όχι, εντάξει, δεν υποχρεώνεις. Ναι, θα στη φέρω τώρα. Ναι, έγινε, άντε, τα λέμε. Το τρελό ρε, να σε τρελάνει ρε τρελό. Με τη μέση κατανάλωση να είναι μεταξύ 3,5 και 4,2 λίτρα για κάθε 100 χιλιόμετρα, το ρεζερβουάρ των 14,5 λίτρων προσφέρει αυτονομία που μπορεί να ξεπεράσει τα 350 χιλιόμετρα. Οπότε το 250 Adventures όχι μόνο καταφέρει να συνδυάσει την πρακτικότητα και την οικονομία στην καθημερινή χρήση, αλλά και να σε απελευθερώσει από το αστικό περιβάλλον όποτε του το ζητήσεις.